Στο σημερινό βίντεο να δείξω πώς μπορούμε να κάνουμε τον glitch του Invisible Under Barrel, συγκεκριμένα για το M4. Επειδή το όπλο τώρα κατάφερα, αλλά αν θέλετε άλλον όπλο, γράψτε μου στα σχόλια το όπλο που θέλετε να κάνετε Invisible Barrel για να μπω να το βρω και να ανεβάσω βίντεο με το όπλο σας. Οπότε μπαίνουμε καταρχήν multiplayer, πάμε σε ένα class, βάλουμε το F4 και για barrel βάλουμε το τούτο. Και βάλουμε άλλο ένα attachment όποιον να είναι. Τώρα πάμε πίσω στο Warzone, μπαίνουμε στα weapons, loadout και στο ίδιο class που επιλέξαμε, ας πούμε το τρίτο τελευταίο, βάλουμε το M4 και στα muzzle κάνουμε preview το monolithic και να βγάλει σε εδώ. Τώρα κάνουμε join το φίλο μας που πρέπει στο multiplayer lobby ή κάνει μας invite το ποιο να είναι και να δείτε ότι ήρθαν σε εδώ. Τώρα βγαίνουμε, βάλουμε το και βλέπουμε ότι μπήκε το muzzle. Τώρα βάλουμε άλλο ένα attachment όποιον να είναι και στη συνέχεια κάνουμε το save. Βάλουμε το όνομα. Τώρα να φαίνεται κάπως έτσι. Οπότε τώρα βγαίνουμε εντελώς από φίλο μας. Μετά πάμε πίσω στο loadout μας, κάνουμε switch ένα attachment και την φορά πατούμε το update. Τώρα γίνει και το glitch, μπορούμε να πάει στα armor να το βάλουμε και να δείτε ότι να φαίνεται χωρίς τον barrel. Το δάμε. Και μπορούμε να κάτω βάλουμε και χρώμα και ούλα. Οπότε άμα θέλετε να δείτε κάποιον άλλο όπλο, γράψτε μου στα σχόλια ποιο όπλο θέλετε να δείτε για το προσπαθήσω. Και τούτα ήταν, κάνετε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, μια εγγραφή γιατί έρχονται κι άλλα και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.